Culture Tonic με τον Μιχάλη Καλοπαίδη. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο της σειράς Culture Tonic. Μαζί μου σήμερα ο Silvio Rusmico, ένας πολύ καλός φίλος και ένας πολύ ταλαντούχος φωτογράφος, ο οποίος ασχολείται με την καλλιτεχνική φωτογραφία και όχι μόνο. Και όπως καταλάβετε θα πάει πάρα πολύ καλά το σημερινό podcast. Ναι. Silvio, καλώς όρισες. Thanks, dude. Ναι. Ποιος είναι ο Silvio? Wow, we're starting with the big ones. Έλα, let's go. Δεν ήξερα πώς απαντάσουν το πράγμα. Είμαι φωτογράφος στην Κύπρο, το οποίο ενώ I say it with pride, επειδή it's Cyprus is pretty awesome και η ολοκληρή καριέρα μου has been around that aspect, το οποίο πιο παλιά μπορεί να το πάλευκα λίγο, αλλά τώρα είμαι κάπως there's something there. Και θωρώ πολλές ταινίες. Πελάμος. Ας ξεκινήσουμε με το γιατί ασχολήθηκες με την τέχνη της φωτογραφίας, τι αν που σε όθησε να μπεις σε τον τομέα. Πάλι είναι πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση και sorry που είναι έτσι λίγο all over the place, απλά νιώθω ότι όταν σκέφτεσαι in retrospect you can add a story through memories that some are yours, some are your like fictions of imagination. Απλά δεν ξέρω, ενώ πάντα ήταν κάπως στη ζωή μου, ενώ το κλασικό, ξέρεις, ο βάζουμε είχε VHS, ταινίες της Nat Geo, ok, ενώ ο θείος με φωτογράφος, alright, ενώ κάπως all of those things merged in. I always watched movies, and I say that επειδή, ξέρεις, ήταν πολλά vital part της ζωής μου growing up, ενώ νιώθω ότι συνέχεια ζω μες σε ταινίες, so I'm guessing images kind of fed into me, like the visual language in a way, the frame. Και μετά αγόρασαν μου οι γονείς μου μια κάμερα και ενώ it was it, ενώ κάπως it was it, ήμουν κάπως this is the purpose of my life, και I'm not good at anything else. Η μόνη άλλη δουλειά που είχα ποτέ στη ζωή μου δουλεύω σαν DVD store, το οποίο τα kind of went out of business, although ενώ ακόμα αγοράζω τον DVDs. Ναι, ενώ, it's just what it is. I couldn't do anything else. I wouldn't do anything else, ενώ δεν ξέρω. Να δουλεύω σε περίπτωρα ευκάλω φωτογραφίες, είναι πολύ απλό. Και αποφάσισες να ασχοληθείς με φωτογραφία και επαγγελματικά μετά, σπουδάζεις το κτλ. Αλλά ένας από τους λόγους που ήθελα να κάνουμε το επεισόδιο είναι επειδή ήθελα έτσι να μιλήσουμε για το πώς είναι να είσαι επαγγελματίας φωτογράφος στην Κύπρο, αλλά να ασχολείσαι full με το κομμάτι της φωτογραφίας που ασχολείσαι εσύ, το οποίο συμπεριλαμβάνει το nature photography. Κυκλοφορήσες 3 βιβλία, αν δεν κάνω λάθος. 2 δικά μου και εργαστήκα σε αρκετά άλλα βιβλία. Για το οποίο μπορούμε να τα αναφέρουμε και να μιλήσουμε για το περιεχομένο τους. Αλλά εκτός από το nature photography ασχολείσαι και με το corporate το κομμάτι. Και με την αρχαιολογία. Και με την αρχαιολογία. Part of my career actually, pretty vital part. Άρα ας τα πιάσουμε τούτα έτσι σαν κάποιους αρχικούς πυλώνες και μίλα μας λίγο για τα distinct characteristics που μπορεί να έχει το κάθε έναν που τούτα τα είδη φωτογραφίας, αλλά και το πώς συνδέονται τούτα μεταξύ τους και πώς βοηθούν στο να καταφέρνεις να είσαι ένας επαγγελματίας φωτογράφος που ασχολείσαι με το κομμάτι της καλλιτεχνικής φωτογραφίας. Ναι. Look, it's complex. Επειδή και κάτι το οποίο είναι κάνα struggle που μου πιο φαντάζομαι και εσύ και όλοι μας in creative careers είναι ότι έχει έναν fine line το οποίο να ακολουθάς και ξέρεις κάπως την πορεία σου και κάπως να κάνω τούτον, μετά τούτον, να πιάω master, να κάνω έτσι, να κάνω πια δουλειά και kind of goes. It's a bit all over the place. Κάνω ένα charter. Ναι, there's a logic to it, there's no logic to what I do. My career actually νομίζω αν είναι οτιδήποτε στέκει σαν έναν παράδειγμα του zero logic, αλλά so let's try and simplify this. If we break it down in 3 κατηγορίες. So it's nature conservation, προστασία της φύσης, αρχαιολογία,
so that would be cultural conservation. Okay? Και μετά the commercial work. Okay? The fourth that feeds into all of this είναι η προσωπική μου δουλειά. Αλλά πιάνει πουλά τούτα. Αλλά το σημαντικό είναι ότι δεν τα θεωρούν τα τρία πράγματα separate in any way. Ναι, ας πούμε, άμα δουλεύεις με αρχαιολόγους, σίγουρα you're working with scientists και ενώ προσπαθείς να επικοινωνήσεις τη δουλειά τους, visually. Ναι? Κάποια κομμάτια της δουλειάς, ας πούμε, να φωτογραφίσεις έναν αντικείμενο, το οποίο φωτογράφησα κάτι σαν 6.000 ως τώρα, and it has its own, challenges. Ναι? You need to really understand light, reflections, και εν τα κάνεις document. Υπάρχουν φωτογραφικά, για να μπορούν οι αρχαιολόγοι να τα μελετήσουν. Okay? So it's a different way of looking at things. At the same time, όμως, πρέπει να κάνεις όσο καλύτερη δουλειά μπορείς για να τα κάνεις να φαίνονται visually nice. So that's a challenge of its own. Μετά, άμα φωτογραφίζεις αρχαιολόγους in the field που δουλεύουν, if you kind of put your mind to it, that's like a photojournalism, documentary, because people working, δεν μπορείς να τους σταματήσεις και να ποζάρουν. Σωστά. So all of my work is documentary work, even my commercial work. It's important feeding aspect. Ναι. Το λοιπόν, εκείνον έχει πολλά διαφορετικό aspect και ο τρόπος που δουλεύεις και ο τρόπος που κινείσαι γύρω τους, πρέπει να προσέξεις να σπάσεις, να πατήσεις σε κάτι. Να ξέρεις, η αρχαιολογία το unique challenge σε σχέση με όλα τα άλλα είναι ότι ας πάεις κάτι, πάεις φυλακή. Αλλά ναι, έχεις και το άγχος, ας πούμε. Σίγουρα είναι κάτι το οποίο έχεις υπόψη σου που δουλεύεις με τις αντικείμενα και σε έτσι χώρους, ναι. Και το άλλο best aspect της αρχαιολογίας είναι να φωτογραφίζεις, ας πούμε, αρχαιολογικούς χώρους και όχι μόνο documenting, κάποιες φορές very boring. Φωτογράφησε την πέτρα συγκεκριμένα απλά επειδή θέλουμε. Whatever, just a stone. Άλλες φορές όμως, let's capture the beauty of this place, So that's landscape photography, Χρησιμοποιούν τα stereotypical categories επειδή κάπως photography is not that stereotype, it's very far from that. Αλλά πες τούτο. Μετά έρχεσαι στην προστασία της φύσης και εν το ίδιο πάλι. Δουλεύεις πάλι με επιστήμονες, προσπαθείς να καταλάβεις τι κάνουν, ναι, μιλάς τους. Μετά προσπαθείς να βρεις τρόπο να επικοινωνήσεις το μήνυμα ή τη δουλειά τους προς τα έξω. So again, documentary work, photographing objects, photographing, them at work, landscapes, it's the same thing. Ναι? Και το commercial work, και αν το σκεφτείς, πάλι το ίδιο πράγμα. Βρέθησε, actually, το commercial work είναι ακουστεί πάρα πολύ βάρεξον το πιο cool που λέω τότε, επειδή πάεις και, ξέρεις, μια εταιρεία και θέλει να επικοινωνήσει είτε κάτι που κάνουν, συνήθως είναι κάτι που κάνουν με δουλειά που κάνουν, είναι products per se, it's like what they're doing, και ρωτάς ερωτήσεις, βρέθεσαι με ούλους, μαθαίνεις. Ας πούμε, εγώ τις πρώτες μιας και μέρες που δουλεύω μια εταιρεία, δεν βγάλω φωτογραφίες, απλά γυρίζω και γνωρίζω κόσμο που δουλεύει και I'm trying to get to know the place and everything. Και μετά it's just documentary photography, within a set amount of time. And it's cool επειδή όπως το mini challenge, είναι κάπως, πάω στα χτίσματα και πρέπει να φωτογραφίσω χτίστες να δουλεύουν πάνω στο cool κτίριο, ας πούμε. Και είσαι κάπως, how do I do that? It's a challenge. I have like 2 days, 3 days, whatever the deal is. So you have to come out with an amazing result για το project, ας πούμε. It's like a mini photo challenge, So έτσι το θεωρώ. Και πρέπει να γίνεις immersed μέσα σε το περιβάλλον, 100%. Να αρχίσεις να σκέφτεσαι σαν εκείνους, αλλά και μετά να αρχίσεις να σκέφτεσαι σαν τους πελάτες τους. Και όχι απλά να κάνουμε document το τι γίνεται, αλλά να φτιάξει και ένα συναίσθημα μέσα 100%. Εντάξει, that's φωτογραφία. Ακριβώς. Ναι, that is the art, I guess. Αλλά it's important ότι οτιδήποτε, τουλάχιστον κάνω και θεωρώ ότι οτιδήποτε κάνω οποιοσδήποτε. You have to deal with it with the utmost respect, So είσαι αρχαιολογικό αντικείμενο, ας πούμε, και πάεις να φωτογραφίσεις, you have to respect that. Είσαι ένα moment, φωτογραφίζεις μια γκούζα, και μια απλή γκούζα κυπριακή, το οποίο we have quite a few of them, ας πούμε, Και είσαι ένα δαχτυλικό αποτύπωμα πάνω, εκείνο που το έκαμε. This is like, we're talking about, like, old. Ήμουν κάπως, what the fuck, that's insane. Like, I can see the fingerprint of a person that lived like, 4,000 years ago. Like, how fucking crazy is that, And I'm there holding this object and I'm touching it.
respect it, you know. Try and photograph it and show that respect to the object. Might be a boring photo, doesn't matter. You have to do the best you can, επειδή το πράγμα has a story of its own. Και το ίδιο όταν είσαι έξω, you're photographing the landscape, you know. Ένα από τα όμορφα πράγματα θεωρώ της δουλειάς μου είναι ότι γνωρίζω κόσμο που επέρασαν πάρα πολλά χρόνια μελετά κάποια θέματα και μαθαίνεις πολλούς τούτους. Και δεν είναι ότι τώρα ξέρω, ας πούμε, είμαι άχρηστος, ενώ θυμούμαι τα μισά species, ενώ λαλίμω ο κόσμος πέρα, ξέρω τα μισά, αλλά what I get is, you know, a feeling of the importance and respect I have to have. So, όταν, ας πούμε, περπατώ σε ένα landscape, everything is important. Like every blade of grass, and όλα τα έντομα, and φάση, everything is important. And that changes how you photograph. Επειδή νιώθω ότι δεν ξέρεις τι είναι σημαντικό, δεν ξέρεις τι να βγάλεις φωτογραφία, δεν ξέρεις που εστιάσεις. You know? Και μπορεί κάποιος να ερπατά σε έναν τοπίο και να περάσει δίπλα από 10 πράγματα που are like global importance και να έχει ιδέα. Αλλά if you know, then you can change the way that you're looking at it and show respect to that object, you know, and elevate it. Άρα μιλήσαμε λίγο για το κομμάτι του nature conservation, του cultural conservation και του commercial work. Τι είναι τα personal projects, τα passion projects, τα δικά σου, τα οποία έτσι αναφερθήκες πριν? I'm guessing ένα από τα μεγάλα projects που είχα κάνει είναι το κοτσινόχωμα, που ήταν για την παράνομη παγίδευση πουλιών. Έγινε βιβλίο, έγινε ντοκιμαντέρ, έγινε εκθέση τηλεβέντιων, το οποίο πάλι εν organically που μεγάλωσε. Και actually πέρσι το καλοκαίρι που πέρασε ήταν και άρθρο στην Audubon magazine που είναι US-based magazine και was this awesome story, το οποίο έπρεπε να ξαναφωτογραφίζω άλλα aspects, πιο documentary style, επειδή η δουλειά αρχικά ήταν όλοι studio-based και object-based, you know. Και τούτον έκαμε feed που την αρχαιολογία να σκεφτείς. So, επειδή στην τη φάση φωτογραφίζα πάρα πολλά αρχαιολογικά αντικείμενα, ο νους μου απλά ήταν κάπως και σε θεωρούσα objects και κάπως έκανα τα value πιο πολλά στην την εποχή, επειδή εντάξει πώς να βγάλεις και θωρείς πράγματα. Και είχα ένα meeting με τον BirdLife Cyprus και ένα meeting με την αστυνομία των βάσεων. Και στο meeting με την αστυνομία των βάσεων απλά ανοίξα μου έναν κόσμο το οποίο δεν ήξερα ότι υπήρχε. Και wow, this is like so interesting, οι παγίδες, ξέρεις, και ήταν όλο για τα αντικείμενα, μιλούσαμε για τα αντικείμενα. Και πήγα τα δω στην αποθήκη τους, I saw, ξέρεις, it's like a whole world opened up. Και πάντα ήθελα να κάνω κάτι σε σχέση με τα μπελοβούλια, επειδή είναι μεγάλων κεφάλαιων και εν τεράστια καταστροφή περιβαλλοντική, αλλά είναι τεράστιο, δεν ξέρω, it's very complicated, you know. Αλλά δεν ήξερα ποτέ ποιον άγκολ να πάρω, ξέρεις, να μπω μέσα σε αυτό το θέμα. Και όταν είδα τα αντικείμενα ήμουν κάπως, these say a story, you know. Και φωτογράφισα τα σε άσπρο background όπως έκαναν αρχαιολογικά αντικείμενα, so that's where you see the feeding that comes through one to the other. Και το αποτέλεσμα ήταν ότι, ξέρεις, εθωρούσαμε, και όταν εθωρούσαμε εγώ, οι φίλοι μου, οι συνεργάτες μου, όλοι, ας πούμε, επειδή πάντα ό,τι κάνω, I kind of share it with everyone around me, και I consider their input super vital. So, όταν στο έδειχνα στους παρέες μου ή, ξέρεις, στον Όμηρο ή οποιοδήποτε άλλο συνεργάζομαι μαζί, απλά ήταν κάπως, γιατί φωτογραφίες σε άσπρο background φαίνονται, ξέρεις, διούς ότι είναι εγκληματικά, ενώ γιατί. There's no reason. It's ένα speaker σε ένα άσπρο background, ενώ γιατί να φαίνεται ότι there's something dodgy about it, you know. Και όμως τούτον το αποτέλεσμα έφτιανε από τις φωτογραφίες. Ήμουν κάπως, okay, let's go with it, you know. And that evolved into a book με τον Όμηρο, ο Όμηρος Παναγίτης, που συνεργάζομαι 6 χρόνια. Και από βιβλίων, μετά ήμασταν κάπως και πώς να το παρουσιάσουμε, και μετά ήβραμε το Θαλήν τον Νικολάου, και he designed an exhibition, all together we worked on this, και μετά έγινε έκθεση. Και ο Κώστας ο Τράκος που έκανε το documentary, it's kind of an evolution, but it's also letting go of things, you know. And πιάνω κάτι και να πάω να κάνω το βιβλίο και να κάνω δική μου δουλειά, δικό μου βιβλίο. Ο Όμηρος έκανε his own thing, you know. Ο Θαλής έκανε his own thing, ο Τράκος έκανε his own thing. It like evolves through the time, you know. And I think that's, για όλα μου projects κάπως έτσι πάει. Και μετά ακολουθήσαν και 2 προσωπικά σου projects, τα οποία σε μορφή βιβλίου. Ας μιλήσουμε λίγο για
το τελευταίο και πιο μεγάλο, πες, το ασπελία naturale στο βιβλίο, είναι το πρώτο contemporary coffee table book της Κύπρου, βασικά. Το οποίο, ναι, πάλι, ενώ νομίζω ένα από τα μαθήματα που έμαθα από το βιβλίο είναι ότι είναι τα μικρά πράγματα που κάνουν μεγάλα project, you know, it's not the big things. Επειδή πάλι, in retrospect, δεν είναι ότι έκατσα μια ημέρα και ήμουν κάπως θα κάνω βιβλίο και να κάτσω να φωτογραφίσω 15 χρόνια και είναι έτσι. Ενώ ήταν, you know, every week, every day, small things, you know, and the small things amount to a nice big thing. Δεν ξέρω αν ισχύει το ίδιο πράγμα στη φωτογραφία, αλλά θυμούμαι την πρώτη φορά που είχα κάνει μια συνέντευξη του Λευτέρη του Μουτζή, ο οποίος είναι και εκείνος μας φίλος, όταν έκανα το πρώτο άλμπομ του τρίο Τεκέ, πριν πολλά χρόνια. Και είχε μου πει ότι για εμάς τους μουσικούς το να κάνεις ένα δίσκο είναι κάπως η ολοκλήρωση του κύκλου, όχι η αρχή του. Δεν ξέρω το πράγμα πώς ενισχύει, ίσως και για σένα, την ώρα μου να πεις, «ΟΚ, ετύπωσα το τώρα, σε ένα βιβλίο, πάμε παρακάτω». Όχι, δεν το νιώθω έτσι και νιώθω... Σίγουρα το να δημιουργάς ένα βιβλίο ή να κάνεις μια έκθεση, for sure it's a chapter. It's a chapter in your life. It's a chapter. It stops. Ένα πράγμα που έγινε ενώ ότι μετά που έφυγε το βιβλίο, επειδή το βιβλίο έχει ένα date, 2009 με 2024 φωτογραφίες. Ναι? Όσο περνά ο χρόνος και φεύγουμε από το 24, it gains a certain value, το οποίο ξέρεις ότι τα landscapes are a document in time. Now that happened. Ναι. Okay. It's a document in time. Ένας τόμος, το οποίο κάνει document in Κύπρο για 15 χρόνια. Ναι? Having said that, όμως, δεν κλείσει κάποιος κύκλος ή κάτι. Το βιβλίο ακόμα έχει ζωή δική του και ζωή separate από μένα. It has its own life. It's something I still represent, so I live with it constantly. Μέσα σου πω ότι πιο έντονα τώρα, επειδή πριν να γίνει το βιβλίο, έτσι υπήρχε κάτι, είναι απλά φωτογραφίες πας σε δίσκους, you know. Τώρα ξαφνικά it's something I can talk about, something that you're talking to me about, you know. Πριν, τι ήταν να κάνουμε. Ναι. Κάτσαμε στο keyboard και κάνουμε next. Πολλά ωραία, next. It's not something, you know. Και τότε ένα βιβλίο, you can also put text with your own experiences in. For sure, it's like a package. Ναι? Αλλά in no way does it signify the end. And in no way does it signify the beginning. It's just a continuation. It's a chapter. It's a big chapter, but it's a chapter. Και δεν σταματήσα φωτογραφίες. Δεν είμαι κάπως, ευκάλα στην Κύπρο, φίλε μου, βάλουμε το δάμε. Και τελείωσε η Κύπρος, που τώρα πάμε η Ορδανία. Ενώ είναι έτσι. Συνεχίζει το πράγμα. Και μέσα σου πω ότι, actually, τώρα που ευκαιρία το βιβλίο, έχει a very, very beautiful aspect ότι τώρα θεωρώ τη δουλειά και okay, now, if I want to work on something, I either, you know, create some work το οποίο μοιάζει με εκείνον, or I need to kind of evolve from it, you know, like I need to make something a bit different. Το οποίο είναι το επόμενο project που δουλεύω πάνω τώρα, που hopefully είναι το επόμενο μου βιβλίο, το οποίο είναι μόνο για δάω στις πάφου. Και αυτό είναι meditative, and it's not, ξέρεις, το ασπέλια είναι φωτογραφίες που εύκολα χωρίς κάποιο σκοπό, αλλά και χωρίς κάποιον, δεν ξέρω να το πω, mindset while photographing. It's not like a project, you know. It was just photographs of landscapes that I was taking in Cyprus. Όπως γύριζα, εύκολα, you know, χωρίς κάποιον end goal, you know. It was just taking photographs. Αλλά having said that, όπως εμάθαινα την Κύπρο και όπως έμαθα να κάνω appreciate και όπως αγαπούσα different aspects of it, αρχαιολογικά, δουλεύκα με επιστήμονες in the field και μου κάπως άτομα. Ήταν επηρεασμένο από εκείνο το πράγμα. Και τώρα είμαι σε έναν βαθμό μετά από 16 χρόνια που κάνω freelance, που νιώθω ότι ξέρεις, που πάντα λαλούν, when you make your hobby your job, you cannot lose something in the process. Ένα από πράγματα που νιώθω ότι έχασα είναι ότι I always photograph knowing what I'm looking at, you know. So I wanted to shut down that part of my brain. So τώρα, στο δάος της πάφου, I'm working on a book, so I know that beforehand. So it's very different, the approach. At the same time, I want to photograph while shutting down a bit my thinking mind and thinking more with my subconscious mind, you know. So they're more dream-like photographs. And το βιβλίο βοήθησε σε εκείνο. Επειδή τώρα είμαι κάπως, okay, I need to
I need to move a bit away from that. Όχι επειδή είναι κακό ή κάτι. It's like a personal challenge. You always have to challenge yourself. You're your only challenge. You have to kind of make your mind see different things. Στην ουσία το που κάνεις είναι ένα passion project. Το οποίο ακόμα στο δικό μας το industry, το κομμάτι του audiovisual που το οποίο προέρχομαι, είναι κάτι που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολλές φορές καταπιανούμαστε μόνο με τα projects τα οποία μπορεί να είναι για κάποιον πελάτη και το ένα πρέπει να έρθει το άλλο, γιατί είτε πρέπει εμείς να βγάλουμε ένα εισόδημα ή επειδή πρέπει να πληρώσουμε τους μισθούς των υπαλλήλων μας. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να αφιερώνεις και ένα κομμάτι του χρόνου σου σε self-initiated projects, σε passion projects. Γιατί στην ουσία είναι τούτα που να σε κουντήσουν να πάεις παρακάτω, να εξελιχθείς και σαν καλλιτέχνης. Δεν ξέρω αν και εσύ νιώθεις ίσως το ίδιο. Okay, το passion projects όμως ενοχλεί με σαν όρος. Επειδή πάλι, you know, I get what you're saying, but at the same time, everything should be a passion project. Like, if you're working on a commercial job, you should be working with passion. Ένα αμφιβάλλω για αυτό. No, really. I mean, νομίζω, you know, I really believe, okay, in sharpening one blade. Not 3-4 blades, one blade. Yeah? I don't think of myself that much as a photographer. I'm more of a creative. Yeah? So every project I do, what commercial, you know, and that commercial, τι σημαίνει το commercial? Επειδή για μένα commercial είναι random. Ενώ μπορεί να είναι μια εταιρεία σε εργοστάσια, μπορεί να είναι ένα αυτοκίνητο in the landscape, μπορεί να είναι climbers, μπορεί να είναι αρχαιολογικό, είναι όλα για μένα commissioned work, you know? Μπορεί να είναι athletes, whatever. Σωστά, you know? Nature conservation, είναι όλα commissioned. So για μένα το approach είναι πάντα το ίδιο. It's like a fun day doing this thing and getting into this world. Ρε, το να κάθεσαι και να... Το άλλο cool είναι ότι ξέρεις, μες στις δουλειές που κάνω πολλές φορές, όχι μόνο παίρνω χρόνο πάρα πολύ με scientists και κόσμο, και volunteers και κόσμο, πολλά passionate για πράγματα, αλλά γνωρίζω και CEOs εταιριών που I think we sometimes think ότι είναι λίγο boring, αλλά it's infinitely interesting. Τα challenges, ας πούμε, του να έχεις 40 υπαλλήλους, 2.000 υπαλλήλους. It's insane. Τώρα μπορείς να κάτσεις με το άτομα και να τους μιλήσεις για 1-2 ώρες και απλά just pick their minds and talk about whatever. It could be stupid shit, but just talk. And it's so inspiring. If you can't find that inspiration, I think that's the first thing you have to work on. Σίγουρα, passion projects, let's just call them personal endeavors, ναι, επειδή eventually και εκείνα κάπως καταντούν να είναι και κάποιον άλλο. You know, we'll talk about that now, but you have to make time for them as if it's a paid job. This is a rule I live by. Να πάω στο σπάφο να δουλέψω στο project, μια φτωμά blocked out μες στο calendar μου 2 μήνες πριν. Έπιαμε κάποιος τηλέφωνο και προσφέρε μου και μια πάουσα λεφτά. It ain't happening. My work that week is that. It's my weather gap, το οποίο θέλω να είμαι για μέ, to create work, and nothing will stop me. Unless it's health or family. Τίποτα άλλο. Ενώ και το πράγμα, I'm very stern. Ενώ χαλαρώ συνέχεια με τα πάντα, αλλά το πράγμα, nothing challenges. Νομίζω το είναι ένα great insight στο πώς κάποιος πρέπει να κάνει blog time. Look, there's no αλλιώς δεν θα γίνει ποτέ το project. Dude, why the hell did you become a videographer in the first place? Like, why the fuck are you a filmmaker? Why are you a photographer? Why are you a designer? Why are you an illustrator? Για να κάνεις συνέχεια paid gigs για κάποια... No. The point is ότι you want to also, you know, challenge yourself in different ways. You want to work on random things that you... Και μπορεί να είναι και collaboration με κάποιον φίλο σου ή κάτι. Πολλές φορές που ας πούμε θεωρώ κάποιον artist ή οποιοδήποτε που κάνει κάτι interesting, δείχνω μου κάτι με κάπως, okay, fuck it, let's do something. Let's block a date, να είμαστε μαζί μια ολόκληρη μέρα, just do shit. Whatever. Δεν παίζει ρόλο. Your every day has to be inspired. Ενώ μπορεί η δουλειά σου να είναι inspired. Δηλαδή μετά την ώρα που να έρθει η ώρα να σκεφτείς creatively, it's a muscle. If you're not working the muscle, it's not going to happen. Ακριβώς. Είναι κάτι άλλο. Ενώ that's what it is. Ναι, ακριβώς. Και τούτο είναι ότι, eventually, ούλα καταντούν, το λες με εμένα, είναι ούλα shared.
So one of the proudest things I feel είναι ότι όλα μου τα projects που έκανα ever, personal, not personal, whatever, commissioner, έχει πάρα πολύ κόσμο που νιώθει δικά τους. That's amazing. Επειδή it's not about me. You know, you have to throw the ego away. It's not about me. It's about the subject. So, το red soil είναι του Silvio το red soil. Το red soil είναι του Όμηρου, το red soil είναι του Θαλή, το red soil είναι της Βασιλικής της γυναικάς μου, she was there writing it with me. Το red soil είναι του BirdLife, είναι της αστυνομίας, εν ούλων μας. Και everyone feels the same. This is not something I'm just saying, they feel it. Και το άλλο είναι ότι, ας πούμε, το ασπέλεια των βιβλίων, ένας από τους πιο μεγάλους μας donors, και back again στο βιβλίο, εγώ έκανα raise τα λεφτά για το βιβλίο, που τις εταιρείες που I work with. Οι πελάτες μου ήρθαν to help me produce my dream book, you know, το οποίο, I mean, how fucking cool is that? Πάρα πολλά cool. Πάρα πολλά cool. Και μετά θεωρείς ότι, ας πούμε, η Unique Cards, που είναι ο πιο μεγάλος μας donor, η Χριστιανά, η Διογένους, που είναι η CEO, she thinks it's her book, and it is her book. Είναι το βιβλίο της χώρας της, she funded the largest percentage, and she feels that she owns a piece of it, and she does. It's as much hers as it is mine. Καταλαβαίνεις. Και το πράγμα, it's a collaboration. Εγώ πήγα με το βιβλίο που ήταν rough cut, απλά σελίδες και we're just going through και συζητούσαμε το layout. You open up your ideas, open up, just share things with people. And you'll see that you're going to get a lot of love back if you give love out. Ακούγεται πάρα πολλά χιπιόδουν πολλά άλλο, αλλά είναι αλήθεια. Και πολλά σημαντικό, γιατί πολλές φορές νιώθω ότι στο δικό μας industry, και εννοώ το creative industry, άσχετα αν είσαι φωτογράφος ή filmmaker ή οτιδήποτε άλλο, έχει πολύ μυστικοπάθεια, ενώ ο κόσμος φοβάται να κάνει share. Λες και να του κλέψεις μια ιδέα. Δεν το κατάλαβα ούτε το πράγμα. I don't get it, επειδή it's all... Αν κάνεις share, η ιδέα να εξελιχθεί. Not only that, να ακουστεί και το πάρα πολλά ridiculous, αλλά I really do not care about my photographs. Don't, at all. I'm just going to take more photographs tomorrow. Whatever I did up to now is kind of irrelevant. Να συνεχίσω να βγάλω φωτογραφίες. Να δεν πεθάνω αύριο ή για κάποιο λόγο δεν μπορώ να βγάλω φωτογραφίες. Να συνεχίσω να βγάλω. So my best work, I hope, is ahead of me, not behind me. There's no reason to hold up on it. It's not precious in any way, you know. It's only good if it's out there. It's only good if it's shared. If it's not, there's no point. And είμαστε hermits, ενώ είναι εσύ, you know. And I find ότι most of my work has evolved όχι που ούτε collaborate που φίλους μου. Είναι το καλύτερο πράγμα. Βγάλω μια φωτογραφία και κάνω share με όλους μου παρέες, ας πούμε. Στέλνουν μου. Τούτο δαμέ μπορούσα να πιάω το postcard στη λαϊκή γειτονιά. Είμαι κάπως fuck you. Αλλά, you know, αλλά it also humbles you. It changes, you know, you kind of see different perspectives. Ένα από τα πράγματα που θεωρώ πολλά σημαντικά είναι ότι σε όλες μου τις δουλειές προσπαθώ να πάρω παρέες μου μαζί μου. Πάντα. Η βοηθή μου, παρέες μου. You know? Και εν τέλειον, επειδή εσύ είσαι μέσα σε ούλον και το στρες, ο άλλος είναι για με τη μισή ώρα απλά περιπέζεσαι και την άλλη μισή ώρα θεωρούν πράγματα που εσύ θα θωρείς, επειδή they see different things that you wouldn't see. That's amazing. So it's a door that opens την ώρα που βγάλεις φωτογραφίες που δεν το περιμένεις να ανοίξει. Και την ίδια ώρα εσύ βλέπεις άλλα πράγματα. Ενώ είχα την τύχη να ζήσω την εμπειρία που σε κάλεσα να είσαι το subject κάποιου μικρού ντοκιματέρ που έκαναν κάποιοι μαθητευόμενοι μας, το πούμε έτσι, aspiring filmmakers, και πήγαμε μαζί στην Αλιτζή, στη Λάρνακα, καλοκαίρι που ήταν όλα έτσι ξερά, αλλά ήταν ακριβώς. Και έβλεπα με πόσο πάθος εξηγούσες τους το πώς να δουν τις λεπτομέρειες που υπάρχουν γύρω μας και το πώς μπορούν να δούμε διαφορετικά perspectives με το πόσο μακριά να πάμε από το αντικείμενο, το είναι φακό να χρησιμοποιήσουμε, σε είναι τα eye level να είμαστε. For me, photography is the language of photography is lenses. It's lenses changes everything. I mean, you know this very well. And for me, it's lenses. It's not με film, με post-processing, με lenses are the language for me. So, it's super important to understand. Ναι, τα lenses, οι φακοί, που μπορεί να μας βοηθήσουν να έχουμε ένα πολύ ωραίο landscape. It's perspective, it's everything.
αλλά εκείνο μου να μας βοηθήσουν να εστιάσουμε και σε μια λεπτομέρεια η οποία πολλές φορές σε εκείνες πολλά μικρές λεπτομέρειες είναι όλη η μαγεία του κόσμου γύρω μας, αλλά πρέπει να το θέλεις να δεις τη λεπτομέρεια για να πεις και μετά να βάλω και το φακό για να την αναδείξω τη λεπτομέρεια. Και είχα έτσι παρακολουθήσει από μακριά τη συνομιλία που είχατε μεταξύ σας και βρίσκω την πάρα πολλά ενδιαφέρον. It was a life lesson και για μένα. Άρα, τούτο όμως για μας και μια έτσι γέφυρα για να μιλήσουμε για τις λεπτομέρειες που υπάρχουν γύρω μας. Γιατί, ξέρεις, άμα ζήσεις και κάποια χρόνια εκτός Κύπρου και έρθεις πίσω, ίσως βλέπεις κάποια πράγματα διαφορετικά, γιατί αποξενώθηκες λίγο και από το περιβάλλον στο οποίο μεγάλωσες. Και πολλές φορές μπορεί να δεις και κάποια ανασχήμια, αλλά κάποιες φορές να δεις και κάποια άλλα πράγματα τα οποία να πεις wow. Του το νιώθεις το εσύ, ας πούμε, πολλά έντονο? Είχα το νιώσει όταν σπούδαζα και έρχομαι πίσω έτσι, ύστερα από 1 χρόνο ή ύστερα από 2 χρόνια. Αλλά στο κομμάτι της φωτογραφίας, πώς έτσι αφήνεις το μυαλό σου να δουλέψει για να ανακαλύφεις συνέχεια τα διαφορετικά angles, τα διαφορετικά perspectives? Είναι διαφορετικά angles, διαφορετικά perspectives. It's just it's just love and respect for what's around you. Πάλι ακούγεται πάρα πολλά χιππικό. Αλλά once you understand how infinitely interesting everything is, ας πούμε, μίλησες ποτέ με audio files? Πολλά weird άνθρωποι. Μίλησες ποτέ μαζί με audio files? Έχω δει έναν πολύ ενδιαφέρον ντοκιματέρ για το θέμα. Νομίζω υπάρχει ακόμα στο YouTube. Όπου οι συγκεκριμένοι audio files λένε on camera για το equipment τους και το πόσο σημαντικό ήταν για εκείνους, για τον ήχο. Αλλά ήταν η πρώτη φορά που το ελέασαν μπροστά από τις γυναίκες τους. Και ήταν απίστευτα τα reactions για το πόσα λεφτά εξοδέψα σε τα μηχανήματα. Ναι. Μπορεί να χωρίσαν οι μισοί. Ναι. Κατάλαβες τι εννοώ? Ναι, καταλαβαίνω. Μίλησες ποτέ μας με έναν, ξέρω, μια από τις καλύτερες μου φίλες, mixologist, σε μπαρ, she makes her own drinks and so on. Και ψάχνει να μιλάς για ποτά και πράγματα, και what the fuck. Ενώ εν τόσο, it's deep knowledge, καταλάβες, και τόσους πορωμένους. Και αν καταλάβεις ότι όλα τα πράγματα που θεωρείς ότι μανιακούς για το κάθε πράγμα, if you get to tap into that a bit, και να το δεις με έναν what the fuck, ξέρεις, aspect, everything is interesting. So, νομίζω απλά θωρώ τον κόσμο έτσι, you know. Το άλλο είναι ότι όταν ξεκίνησα να βγάλω φωτογραφίες, δεν ξέρω γιατί, πάντα, you know, love, ambition, you know, anger, these are all very, very common feelings, επειδή είναι έντονα feelings, you know. Ένα από τα πράγματα που προκαλούσε πάρα πολύ θυμό όταν ξεκινούσα ήταν «Εν σιτούε στην Κύπρο». Ακούω το πράγμα και ήταν πεζίνα για μένα. Ενώ φάση, ξέρεις, ενώ was filling up my tank και ήμουν κάπως «Let's go», you know. «Let's go». Έχει πολλά πράγματα Κύπρος, ήμουν κάπως «Τζιν το πράγμα», να σας δείξω τέτοια πολλά. Τώρα ηρέμησα. Αλλά having said that, ήταν πάρα πολλά καλό για μένα. Τζιν το... Δεν ξέρω τι ήταν, Gino. It went in a good direction. It went into passion, it went into curiosity, it went into goals. You know, it could have gone a really bad way, but it went a good way. Αλλά τούτον το πράγμα, τούτον το fire, I don't know where it comes from. Πάντα ήθελα, ήμουν κάπως, όχι, it's interesting everywhere around you, you know. Και actually, I do believe, αν σου δείξω ένα GPS εσένα, εμένα και οπουδήποτε στον κόσμο, 99% of the time, τα ίδια πάνω κάτω δρομολόγια κάνουν όλοι. Είναι σαν πως και επειδή ο άλλος ζει Νέα Ζηλανδία, ότι γυρίζει τα βουνά και λαγκάθηκια όλη μέρα. Most probably they're at their boring ass job, φεύγουν που με πανάγερο. Ενώ usually people have their routines and, you know, their habits and their luck, which is part of life, we all do, you know, it is what it is. But having said that, the wonder and want to discover, and είναι κάτι το οποίο είναι inbuilt σε όλους.
Και η Κύπρος έχει τα πράγματα. You can access it. Και actually είναι πάρα πολύ εύκολο. Επειδή νησί μπορείς να πάεις βουνά, μπορείς να πάεις αρχαιολογικούς χώρους. Νησίον κόσμο μιλώ για τα αρχαιολογικά της Κύπρου και κάπως, πήγα μια φορά μου έτσι. Και κάπως, πήγανε ξανά. You know, there's a lot to discover. Και I think once you understand that, it's just infinitely interesting. You know? Ναι, και an infinite source of inspiration. Ρε, συνεχίζω μετά από τόσα χρόνια βρίσκω φωτογραφίες στην Κύπρο. You would think ότι σε μια φτωμά ευκάλα τα ούλα και όμως 16 years later φτιάχνουν πράγματα και όχι μόνο Gino ρε. Τελευταία 2 χρόνια δουλεύω με climbers. Εντάξει, είναι πάρα πολλά cool. Φέτος, ας πούμε πόσο wow είναι το πράγμα, φτιάχνει το Cyprus Climbing Guidebook με σινιά, δεν ξέρω τι το άλλον, sorry guys, anyway. Και το άλλο είναι το Bouldering Guidebook. Two guidebooks on climbing. Bouldering χωρίς σινιά, κάτι paths, μοιάζουν με το Minecraft characters του μακριά, really weird. Anyway, και δούλεψα και πας τούντας και βιβλία. Πάρα πολλά weird να πιένεις σε τόπους που ξαναπιείς, αλλά μαζί τους. Changes your perspective. Oh, suddenly the rock is the character, you know? And not the rock as in photography-wise, you know, its texture or whatever. No, as a climber. So, αλλάζει πάλι ο τρόπος που θωρείς το νησί, αλλάζει ο τρόπος που θωρείς τις πέτρες. You gain visual, you know, cues, visual knowledge with every single project that you do. Και θωρείς, you know, you cannot tap into someone else's world. It's a whole other ecosystem. Το οποίο τούτο, ας πούμε, ναι, it continuously feeds. Τι είναι εκείνο το οποίο κάνεις να θέλεις και να μπορείς να βγεις από το comfort zone σου? Δεν ξέρω, επειδή είναι σαν να έχω απλά μια φάση μόνο φοβούμαι. Φοβούμαι τα ύψη, φοβούμαι το ένα, φοβούμαι το άλλο. Ενώ, δεν ξέρω ρε, it's just this, you know, I just want to do more and different things. Δεν ξέρω where it comes from. Είναι ότι και το comfort zone, ναι, you have to kind of press on the comfort zone, but πρέπει να προσέχεις πάρα πολύ να το κάνεις far exceed. Επειδή αν το κάνεις far exceed, the failure will be possibly very damaging, you know. So, ελάλο ότι you have to pierce it και να το κουντάς συνέχεια λίγο. Δεν μπορώ να λέω για small things, you know. It's not, επειδή αν μπεις, πρέπει να βγω από comfort zone μου και να βγω να κάνω το project και να πάω, μπαμ, και απλά, ξέρεις, 2 days in, you're like, fuck, this sucks, you know, and it's not working out, ξέρεις, and there's a real danger of creating damage or fear that then you can't escape from, you know. Mm-hmm. It's all about the small choices. Day to day, small practice. And δεν ξέρω τι είναι ο καθένα, you know. It could be watching movies that are like a bit awkward to watch. It could be, you know, taking on a new lesson. It could be working with a client that you didn't expect. You know, it could be anything. Challenge yourself every day, like literally every day, every week. Eventually, you're going to crack something, you know. Τώρα γενικά, ναι, εγώ προσπαθώ κάθε χρόνο να κάνω pitch σε μεγάλες εταιρείες, είτε Κύπρο είτε εξωτερικών, για μεγάλα projects. Failure upon failure, most of them never work out. Having said that, I push, you know, and that process also is a learning curve. Επειδή είσαι κάπως, do I want to do this? Do I really want to do this? Και μετά το καλύτερο feeling είναι ότι είσαι κάπως, okay, αν κάτσουν το πράγμα, how do I even do it? Άρα και σαν επαγγελματίας δεν περιμένεις να έρθει μια δουλειά σε σένα. Rarely actually. It happens, but it's actually, it's more on the rare side. Most of the things that I do, κάνω initiate την κίνηση. Θωρώ κάτι το οποίο βρίσκω ενδιαφέρον. It could be anything. Ας πούμε, λαλώ και what did I not work on. Ας πούμε, ξέρω εγώ, ένα ξαναφωτογράφησα, ας πούμε, μεγάλα πλοία. Whatever the fuck. Alright, ας στείλουμε 20-30 email σε εταιρείες που έχουν πλοία. Κάπως, I want to photograph boats, you know. And it's just, you know, in Gino, you go to meetings, you're like, I do these things, you set up a portfolio, a presentation, το οποίο έχει σχέση, λίγο, επειδή δεν το ξανακάμεις, λίγη σχέση με το πράγμα, και κάνεις τους pitch και hopefully πιάνουν το. Και αν το πιάνουν, you're in, you know, καλώς. It's a new challenge, it's a whole new world, it's a new thing, you're on the next chapter, ας πούμε. Άρα, πολύ σημαντικό να αναφέρουμε ότι όσο επιτυχημένος μπορεί να είσαι σαν καλλιτέχνης, είτε φωτογραφία ή κάτι άλλο, πρέπει να έχει το κομμάτι του επιχειρηματικό, του entrepreneurial
μέσα. Ναι. Δηλαδή, δεν πρέπει να περιμένουμε μόνο να έρθουν projects σε εμάς. Ναι, και τι σημαίνει επιτυχημένος. What does that even mean? You know? Για μένα είναι επιτυχία, is like, αν καταφέρνω να κάνω, ξέρεις, έναν, like, a new commercial job per year, και αν καταφέρω να κάνω, ξέρω εγώ, 2 movie marathon σπίτι μου, με μια φάουσα μπαρές μου, και ξέρω εγώ, 10 barbecues το χρόνο, it's successful, you know? Ενώ, it depends what everyone's success is. Ναι. Απλά, εν υπάρχει το σενάριο το οποίο you do something και μετά κάθεσαι. Ναι. Το πράγμα εν το πλέον comfort zone. Τι το πράγμα, είναι απλά δέχεσαι ο comfort zone. It doesn't work like that. Πολλοί καλλιτεχνές όχι μόνο να κάνουν το κομμάτι των πωλήσεων, ας το πούμε, της πρόθεσης του εαυτού τους, των υπηρεσιών που θα μπορούσαν να προσφέρουν, αλλά και το πώς παρουσιάζεις τον εαυτό σου. Δηλαδή, είναι το πρώτο meeting που να κάνεις με την εταιρεία, ξέρω εγώ, την ναυτιλιακή. Πώς προετοιμάζεσαι για αυτό το πράγμα, πώς το επικοινωνάς. I don't believe in practicing before doing something. Εν ήρθα δαμέ και σκέφτηκα να μπορώ να σου πω. Irrelevant, I just showed up. When I go to meetings, it's the same. I always try to be genuine. Because there's one thing that I know, the CEO of a large shipping company has spoken to a lot of bullshit artists in their life. If you go and you try to sell bullshit, they will smell it and you're out the door. Τώρα, αν το πιάσεις ή όχι μετά που πήγαινε καλά το meeting, είναι πάλι irrelevant, επειδή μπορεί να είναι κάπως, πολλά cool ο τύπος, πολλά cool η δουλειά, αλλά we don't need it now, you know. But maybe a friend of theirs hears about it. Maybe they talk about it. Maybe, you know, everything we do it's out there. It's in the ether, you know. You always have to approach everything with the same kind of attitude. Και σίγουρα, you have to do a bit of homework. Ενώ μεν πάεις και να πάεις στην Unicars και να μην ξέρεις ποιες μάρκες έχουν, ενώ μεν είσαι παλαβός, ας πούμε, αλλά που την άλλη μίλα genuinely και μίλα για το γιατί θέλεις να δουλεύσεις μαζί τους, genuinely, και tell them what you want to get out of it. Επειδή εγώ, ας πούμε, εκφράζω στους πελάτες μου πριν να σε εργαστούμε, you know, from this, I want to send this job to, you know, awards. I want to use this job to approach this international client, you know. I tell them my intentions purely, so they know where I'm coming from. Έτσι, we have an honest exchange of services, because they're hiring you, you're doing a creative job for them, but they're also helping you out, and you're helping them out. It's a collaboration. It's not a client, you know, service. This is a collaboration. As a photographer, you know, my job is, I find it very important, because I'm carrying the look of a company with me. You know, you better do a good job at it. You're working with an NGO, you're carrying that NGO with you. Μετά οι φωτογραφίες σου, they represent them. It's not a, and κάτι το οποίο δεν πρέπει να παίρνεις χαλαρά. You can do a lot of damage if you're an asshole with someone's, you know, identity. It's not a joke. So... Πριν να κλείσουμε, να ήθελα έτσι να μου μπορεί να ακουστεί λίγο κλισέ, αλλά επειδή προσωπικά γνωρίζω πολλούς φωτογράφους στην Κύπρο που κάνουν το που κάνεις εσύ, και ίσως τούτη την εκπομπή μπορεί να την ακούσει κάποιος aspiring photographer. Don't do it! Άρα η κύρια σου συμβουλή για αυτούς είναι don't get into this. Να σου πω, it's a slippery slope telling someone what to do with their lives, you know. Επειδή there's a lot of challenges that come to this. Ναι, ας πούμε, εγώ δεν έκανα γάμο στη ζωή μου, ούτε βαφτίσα στη ζωή μου, ποτέ. That is a choice. You make that choice, the money of it falls pretty damn low, you know. So, you know, if you don't have some sort of support system, I'm lucky I had my wife to support me through the really rough years, but it's a different story. In the beginning, it was rough. So, you know, it's a career that needs a lot of passion. You feel very lonely very often, although, you know, I surround myself by collaborators, I surround myself by my clients and my friends, and they're all with me and they all support me. I still feel very, very lonely at points.
because especially what I'm doing, and even other photographers, they can't really help me. I'm pretty much alone. So, είναι πολλά άσχημο feeling κάποιες φορές. Και σε Κύπρο είσαι λίγο αποκομμένος. So, το πράγμα είναι κάπως, okay, how do I get in touch? How do I challenge myself? How do I, it's a bit, the island effect, ας πούμε. So it's hard to tell someone, go for it. Το πράγμα που μπορώ να πω είναι ότι, in my case, δεν το έκανα το πράγμα, απλά είμαι πεθαμένος, δεν είχε θέμα, ενώ ήταν optional, this was it, this was my life. So I guess if you're that person, and that is your life, just do it, επειδή there is no other option. Do it well, be passionate about it, respect everyone, to know that every job you do, every person you talk to is a job interview. Εγώ έτσι, ακούγεται πάρα πολλά pressure στον το πράγμα, αλλά κάθε interaction μου θεωρώ ότι είναι job interview. Ούλα που κάνω. Και it is, επειδή one thing will feed to the next, and to the next, and to the next, So, ναι. Πόροση. Απλά πόροση. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση μας. Χαρήκα την πάρα πολλά. Ελπίζω σε κάποια φάση στο μέλλον να τα ξαναπούμε. Ευχαριστούμε και τους φίλους που μας ακούσαν. Ραντεβού την ερχόμενη εβδομάδα.